Ακριβώς είμαι και εγώ από το κομμάτι το εργατικό. Θα έλεγα ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία σήμερα εδώ για να επαναλάβουμε για πολλοστή φορά ότι η σπίθα αυτής της αντίστασης στο φασισμό, στην ξένη επιβολή, σε αυτούς που την υπηρετούν, έχει ανάψει για την πόλη μας και καίει στο διοικητήριο, στο κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας. Και έχουμε πει ότι οι δρόμοι της πόλης πρέπει να επιστρέφουν εκεί που οι εργάτες αγωνίζονται για το αυτονόητο, ανθρώπινο, πολιτισμικό δικαίωμα στη δουλειά και στη ζωή. Και έχουν ανάγκη να σταθούμε δίπλα τους, ώμο με ώμο, καρδιά με καρδιά. Όλοι εμείς, μην το ξεχνάμε αυτό. Αν είμαστε εκεί που είναι η αντίσταση, που είναι η ανυπακοή, αν είμαστε πολλοί, αν είμαστε δυνατοί, θα καταφέρουμε να τους νικήσουμε. Το καθήκον μας σαν άνθρωποι και σαν κοινωνία δεν εξαντλείται σε αυτήν εδώ τη συγκέντρωση. Είναι σε άλλες πρακτικές. Σε πρακτικές τύπου αυτές που κάναμε εμείς με το εργατικό κέντρο και με τα 6-7 σωματεία. Καταλάβαμε την περιφέρεια. Είμαστε 17 μέρες εκεί. Τα μεγάλα κανάλια έχουν αποφασίσει να μην το παίξουν. Τουλάχιστον όμως η τοπική κοινωνία το ξέρει. Και δεν λέμε ότι εμείς είμαστε οι αρχηγοί και ζήτω μας. Ας ανάψει και μια άλλη φωτιά όπως ανάψε εδώ. Να ενωθεί, να πάμε παραπέρα, να τη φουντώσουμε. Να γίνει και κάποιο παραπέρα στην περιφέρεια. Και να πάμε και στη Θήβα και στη Λιβαδιά που υπάρχουν τέτοιες ομάδες. Κατάσταση για να συμπληρωθούν σε αυτό τον ανοιχτό χώρο σήμερα από εδώ ένας πυρήνας με τα ονόματα, την ιδιότητα και ένα τηλέφωνο που θα μπορούμε ανα πάσα στιγμή να βρισκόμαστε μεταξύ μας. Να μπορούμε ανα πάσα στιγμή μέσα από το δίκτυο αντίστασης και ελεγγύης Χαλκίδας να δημιουργούμε αυτόν τον πυρήνα του αντιναζιστικού και αντιφασιστικού μετώπου της Χαλκίδας, το οποίο θα απλωθεί μαζί με τα υπόλοιπα δίκτυα αντίστασης και ελεγγύης στην Εύβοια σε όλο τον νομό. Της Καβάλας πρώτος την περασμένη εβδομάδα πήγε στην εισαγγελία και ζήτησε να φύγουν τα γραφεία της Χρυσής Αυγής από την περιοχή τους. Εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε, να πιέσουμε το Δήμο μας, εδώ αυτό που φτιάχνουμε, αυτό το ναρσιστικό άντρο, αυτό το λιμέρι των δολοφόνων να φύγει από τη Χαλκίδα. Υπάρχει μέσα στη ζωή. Έτσι αλλιώς. Η βία διαμορφώνεται μέσα από τις κοινωνικές καταστάσεις. Βία έχουμε, την υπέρτατη βία και την υπέρτατη δικτατορία που λέγεται ανάγκη. Δηλαδή ανάγκη της καθημερινότητας που σε υποτάσσει. Ανεργία. Κάθε μέρα δεν σκοτώθηκε ο Φίσας μόνο ο Παύλος, αυτός φάνηκε ότι σκοτώθηκε. Σκοτώνονται και καταστρέφονται οικογένειες. Παιδιά. Άνθρωποι που βρίσκονται στην απόγνωση. Αυτά τα πράγματα σαν αποτέλεσμα της πολιτικής, της λιτότητάς τους, δεν είναι δολοφονίες, δεν είναι βία. Απ' την άλλη όμως υπάρχει και η δική μας βία. Αλλά αυτή η βία θα πρέπει να φανεί. Και για να φανεί πρέπει να γίνουμε πολλοί. Δηλαδή φανταστείτε να ήμασταν χιλιάδες, είτε χθες στην Αθήνα, είτε εδώ, είτε παντού, ή εκατομμύρια το επιτάσσουν συνθήκες και θα σου λέω εγώ αν μπορούν οι μπάτσοι με τα χημικά ή οι κυβερνώντες να σταθούν. Άρα πρέπει να ξεκινήσουμε λοιπόν ένα αγώνα, να υπερασπιστούμε αυτή τη βία της ύπαρξής μας, γιατί και μόνο να βγάλουμε τα δόντια, αλλά και να χαμογελάσουμε, όπως λέγανε παλιά οι ρομαντικοί και οι επαναστάτες, θα τους συντρίψουμε. Ένα γέλιο θα τους θάψει, λέγανε παλιότεροι. Αλλά επειδή τα πράγματα... Ότι σε πάρα πολλές γειτονιές και πόλεις της χώρας, ακόμα και σε χωριά, από τις τελευταίες εκλογές, τις εκλογές που πέρασαν μέχρι τώρα, έχουν γίνει περίπου 450 αντιφασιστικές πρωτοβουλίες, επιτροπές, μέτωπα, διαφόρων ειδών. Σε αρκετές από αυτές συμμετέχουν και δημοτικές αρχές
σωματεία εργαζομένων, υπάρχουν περιπτώσεις όπου συμμετέχουν μόνο απλοί πολίτες ή καταστάσεις της κοινωνικής και πολιτικής αριστεράς ή σύλλογοι προοδευτικοί της περιοχής. Υπάρχει μια γκάμα τεράστια από αυτήν την ιστορία. Νομίζω ότι αυτό το οποίο καλούν εδώ οι διοργανωτές για να γίνει, δηλαδή το αντιφασιστικό μέτωπο, καταρχήν είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία, είναι αναγκαίο. Είναι αναγκαίο όπως παντού, γιατί με τις ίδιες κατηγορίες που ο Ρουπακιάς θα πάει φυλακή, συνελήφθησαν 27 αγωνιστές της Κουριές Χαλκιδικής για σύσταση τρομοκρατικής οργάνωσης. Εάν αφήσουμε την πρωτοβουλία στο Δένδια, σε λίγο θα έχουμε και άλλες θα έχουμε πολλές τρομοκρατικές οργανώσεις. Εάν την πρωτοβουλία από το Δένδια δεν την πάρουμε εμείς και δεν πούμε εμείς θα χώσουμε τους φασίστες στις τρύπες τους ξανά και φυλακή, υπάρχει πιθανότητα αύριο μεθαύριο να είμαστε εμείς οι τρομοκράτες αντί για τους χρυσαυγίτες. Και μάλιστα χωρίς να έχουμε κάνει και τίποτα το ιδιαίτερο, να το πούμε και έτσι. Άρα λοιπόν καμιά εμπιστοσύνη. Μαζικό κίνημα από κάθε έναν που αγωνίστηκε και συνεχίζει να αγωνίζεται απέναντι στο μνημόνιο της φτώχειας και της ανεργίας, αυτοί είναι που θα γκρεμίσουμε τη Χρυσή Αυγή και μαζί με τη Χρυσή Αυγή θα γκρεμίσουμε και αυτούς που μέχρι τώρα τους κάνανε μάγκες. Τρίτο σημείο, θεωρία των δύο άκρων. Συμφωνώ με την αντίληψη ότι δεν υπάρχουν δύο. Αυτό είναι εντελώς παραπλανητικό. Υπάρχουν δύο κόσμοι. Ο κόσμος των από κάτω, των εκμεταλλευόμενων, των καταπιεσμένων και ο κόσμος των από πάνω. Των εκμεταλλευτών, των μνημονίων, των πολιτικών τους προϊστάμενων. Αυτοί που μας πρόχνουν στη φτώχεια και στην ανεργία. Αυτοί είναι οι δύο κόσμοι που συγκρούεται. Η Χρυσή Αυγή είναι στο από εκεί στρατόπεδο. Είναι το άκρο του από εκεί στρατοπέδου. Αυτό η Χρυσή Αυγή. Αλλά είναι στο από εκεί στρατόπεδο. Είναι στο στρατόπεδο των μνημονίων, όσο και αν λέει κακά λόγια ενάντια στο μνημόνιο. Διότι όταν χτυπάς αυτούς που αγωνίζονται, ενάντια στο μνημόνιο. Διότι όταν ψηφίζεις στη Βουλή την Αγροτική Τράπεζα να ιδιωτικοποιηθεί, τη φοροαπαλλαγή των εφοπλιστών, όταν δημόσια τάσσεσαι κατά των εργαζομένων που αγωνίζονται τη ΣΕΡΤ, όταν δημόσια τάσσεσαι κατά των κατοίκων στις Κουριές της Χαλκιδικής που αγωνίζονται ενάντια στις πολυεθνικές και τον Πόμπολα, τότε είναι προφανές με ποιο στρατόπεδο είσαι. Άρα δεν υπάρχουν δύο άκρα. Υπάρχουν δύο κόσμοι. Δύο κόσμοι που συγκρούονται. Οι φασίστες είναι με τους από πάνω. Οι από κάτω στην πάλη μας για να ξεμπερδέψουμε με τα μνημόνια της φτώχειας και της ανεργίας και τους πολιτικούς προϊσταμένους, με αυτή την κυβέρνηση θα ξεμπερδέψουμε και με τους φασίστες.